Εδώ πες τα. Άνθρωποι του σατανά, Γερμανοί προδότες, Ναι. τσιράκια. Τσιράκια των Γερμανών. Τσιράκια των Γερμανών. Γερμανοί προδότες. Ελένη! Ήρθε το τέλος σας, ρε. Ήρθε το τέλος σας. Ελένη! Ελένη! Του σατανά. Ελένη! Εδώ πες τα, εδώ. Ωραίο μαλλί. Ήρθαν το τέλος του. Άνθρωποι του σατανά, το Σταρ θα κλείσει. Επεμβαίνει ο Θεός, 21 του 12. Επεμβαίνει ο Θεός. Θα δείτε τη δύναμη του Θεού πραγματικά. Τι έκανε το Ο Σταρ? Θεός είναι ο παντοδύναμος. Αυτός δημιούργησε τον κόσμο, τα πάντα. Και είστε παιδιά του Θεού, είναι παιδιά του Θεού όλοι αυτοί. Τι σου έκανε το Σταρ? Και προσκυνάνε το σατανά. Δεν Αντί τρέπονται. να είναι του Θεού, προσκυνάνε το σατανά. Απίστευτη κατάσταση. Τι σου έκανε το Σταρ? Απίστευτη κατάσταση. Τι σου έκανε το Σταρ, παιδάκι μου? Ούτε δέχεται να μιλήσω. Ούτε δέχεται. Απίστευτη. Α, ντροπή ρε εσύ. Δεν βρήκες τον υπεύθυνο? Δεν με δέχονται να μιλήσω. Α, δεν, είναι απαράδεκτη. Παράδεκτη. Απίστευτη. Τα παιδιά εδώ στην πύλη δεν σε αφήνουν να περάσεις? Όχι βέβαια. Α, όχι ρε εσύ. Έχει κάτι Τατιάνα. Ναι. Απαράδεκτη Μα είναι τσιράκια του συστήματος. Γερμανοί Εβραίοι καταστρέφουν την Ορθοδοξία και την Ελλάδα. Άρα ήρθε το τέλος τους. Έρχεται το τέλος τους. Έρχεται το Να τέλος. σου πω, γιατί δεν βγαίνεις στην Τατιάνα, τώρα δεν σε θέλει η Τατιάνα? Μα δεν με δέχεται κανείς, ενώ είμαι παγκόσμια. Δεν με Γνωστή, Βρε ναι. σας μπήκα στο μάτι, βρε σας μπήκα Γι' αυτό, στο ρε, σε μάτι. ζηλεύουνε. Είμαι Ελένη Λουκά παγκόσμια. Είμαι Ελένη Λουκά παγκόσμια. Έχουμε γερμανική κατοχική κυβέρνηση, Γερμανοί κυβερνάνε. Έχουμε πόλεμο. Δεν έχουμε ειρήνη, έχουμε κατοχή, το τέταρτο Ράιχ. Η χειρότερη, γιατί είναι δούριος ύπος. Δεν φαίνεται η γερμανική μπότα. Για πρώτη φορά η Ελλάδα σκλαβώθηκε στους Γερμανούς με τις εκλογές της Κυριακής 17ης Ιουνίου και για πρώτη φορά πουλιέται η Ελλάδα. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Εγώ είμαι Ελληνίδα πατριώτισσα. Εγώ είμαι Κολοκοτρώνης Καραϊσκάκης. Ο Ιτριακός του Λεωνίδα, ο Λεωνίδας. Ο Μέγας Αλέξανδρος, και θέλω με τη βοήθεια του Θεού θέλω να ελευθερώσω την Ελλάδα. Πραγματικά με τη βοήθεια του Θεού θέλω να ελευθερώσω την Ελλάδα. Αυτό με ενδιαφέρει. Άντε, σου εύχομαι καλή δύναμη. Να είσαι καλά, καλά. Να καλή ελευθερία στην Ελλάδα, καλή ανάσταση στην Ελλάδα από τους Γερμανούς. Καλή ανάσταση. Και μόνο ο Χριστός θα μας Γεια σου, τέλειωσε το βίντεο, Ελένη, να είσαι καλά. Όπως το 1821 και το 1940. Γεια. Συνεχίζει. Την άρπαξα. Όχι, εσάς σας έδειξα, όχι, Τώρα.